κλείνει τούτη. 2 δεξιά συνεχόμενη πατημένη μετά. 3 αριστερή κλειστή. Τούτη σε 3 αριστερή κλειστή. 3 αριστερή που κλείνει σε 2 γυριστή κλείσε. Σε 2 δεξιά πατημένη. 2 δεξιά σε 3 αριστερή συνεχόμενη σε ευθεία. Πρόσεχε σιγά 2 αριστερή. Τούτη δαμε, πρόσεχε σιγά 2 αριστερή. 2 δεξιά γυριστή. Αριστερή πάνω που χάσιμον. Σε 2 αριστερή γυριστή. Σε δεξιά αριστερή πατημένη. Σε 3 δεξιά κλειστή. Άντε ρε, μπράβο.